σκανάρουμε εδώ, μου δείχνει το... Για να δω λοιπόν λίγο. Μας πετάει σε αυτό εδώ, επιβεβαίωση, κάνω κοινοποίηση Για να πάει σε αυτόν. και λέει επιτυχής αποστολή ότι δεν μπορεί γιατί είναι ανήλικη. Ωραία, τέλεια. Πολύ ωραία. Το Υπουργείο Υγείας Ελλάδος πέρσι το καλοκαίρι αποφάσισε να φτιάξει ένα πολύ πιο αυστηρό πλαίσιο για την πώληση καπνικών προϊόντων και αλκοόλ, ώστε να ασφαλίσουμε ότι οι ανήλικοι δεν θα αποκτούν τέτοια προϊόντα. Σε συνεργασία με το Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης φτιάξαμε τα ειδικά μητρώα, Kids Wallet, το Εθνικό Μητρό των Επιχειρήσεων που πουλούν τέτοιου τύπου προϊόντα και φτιάξαμε την εφαρμογή στο κινητό που μπορεί να γίνει η πιστοποίηση της ανηλικότητας. Πλέον όλα είναι σε εφαρμογή, όλα δουλεύουν και είμαι πάρα πολύ ευτυχής Υπουργός Υγείας Ελλάδος γιατί βλέπουμε για πρώτη φορά μετρήσιμη, πολύ μεγάλη μείωση κατανάλωσης τέτοιων προϊόντων από ανηλίκους. Και ήδη έχουμε σοβαρή μείωση στα περιστατικά που φτάνουν στα νοσοκομεία. Είναι καταπληκτικό αυτό που γίνει. Η προστασία των ανηλίκων είναι υπόθεση όλων. Για μας την Imperial Brands Ελλάς είναι βασική επιλογή και προτεραιότητα. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι από αυτό που είδαμε και λίγο νωρίτερα στην επαφή μας με τους λιανοπολιτές, ότι υπάρχει καθολική αποδοχή των νέων εργαλείων και της εφαρμογής του νέου νόμου. Είμαστε βέβαιοι ότι ακόμα δεν έχουμε φτάσει εκεί που πρέπει. Το εκεί που πρέπει είναι αυτό να γίνει συνείδηση. Γι' αυτό περνάμε στην επόμενη φάση της πρωτοβουλίας με μια πανελλαδική έρευνα 7.000 λιανοπολιτών, όπου θα τους ρωτήσουμε για τη μέχρι σήμερα εφαρμογή, αλλά και για το τι χρειάζεται για να γίνει ακόμα καλύτερη.